Πώς νιώθεις σήμερα που είσαι εδώ ξανά με τη φανέλα του Φίβου? Είμαι συγκινημένος. Ήταν πολλές στιγμές που ανατρίχιασα κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Εντάξει, είναι ομάδα ζωής. Είναι στιγμές ζωής που τις θυμάσαι πάντα. Ακόμα και από μια φωτογραφία που μπορεί να θυμάσαι ένα εκατομμύριο πράγματα. Βέβαια, βέβαια. Όλα αυτά τα χρόνια, μια τελευταία ερώτηση να κάνω, να μην σε κουράζω, γιατί όχι, βλέπω και πολλά παιδάκια περιμένουν για αυτόγραφα με μεγάλη υπομονή και μπράβο σου, ας πούμε, που δεν αποφεύγεις κανένα παιδί. Είναι δυνατόν. Για όνομα του Θεού. Αυτή είναι η χαρά μου. Αυτό είναι το έπαθλό μου. Αυτό είναι το έπαθλό μου, γιατί ξέρεις, τα χρήματα φεύγουν πάνε και πάνε. Ναι. Είναι αυτή που μένει και μένει για πάντα. Είναι το πιο σημαντικό, είναι το πιο σημαντικό. Όλα αυτά τα χρόνια λοιπόν, τι έχει μείνει εκτός από τη Ρόδο, μετά τη Ρόδο, έως τώρα, τι ξεχωρίζεις, τι είναι αυτό που έτσι σου κάνει μεγάλη εντύπωση? Στη ζωή μου γενικά ή στο ποδόσφαιρο? Στη ζωή. Στη ζωή μου, είναι η οικογένειά μου, είναι τα παιδιά μου. Δεν θα μπορούσε να μην είμαι στην κορυφή του βουνού. Από εκεί και πέρα έχω ζήσει πολύ έντονα, πολύ έντονες καταστάσεις, πολύ όμορφα και μέσα από τη δουλειά μου. Ναι. Και μέσα από τον αθλητισμό, και από τους φίλους. Έχω πολλούς φίλους και όχι λίγους και μερικούς φεράκτηλα που με κάνουν και τους κάνω να αισθανόμαστε όλοι λίγο ξεχωριστοί, λίγο διαφορετικοί. Και είναι πολύ σπουδαίο. Mm-hmm. Ο επόμενος σου στόχος ποιος είναι? Ο επόμενος μου στόχος είναι να εκδώσω τα παραμύθια που ετοιμάζω τώρα. Έχω ήδη ένα ραντεβού με ένα εκδοτικό οίκο. Πολύ ενθουσιασμένος να πάει καλά. Ετοιμάζω μαζί με τη γυναίκα μου μια σχολή χορού και σχολή θεάτρου στο Παλιό Φάλιρο. Και επίσης γράφω ένα διαδικτυακό παιδικό παραμύθι που ελπίζω να πάνε όλα καλά και το χειμώνα να το βάζω σε κεντρικό θέατρο της Αθήνας. Να σε καλά. Θέλω να το φέρω πάλι περιοδία στη Ρόδο. Μακάρι, θα σε περιμένουμε. Να σε καλά, ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την αγάπη σας, την εκτίμηση και το σεβασμό όλων των ειδικών και γενικά όλων του φίλου και την αγάπη που αντιμετώπισε. Να σε καλά.